μετά, στο τέλος, λέμε η Ευαγγελίτσα θα διαλέξει τι πάσα θα κάνει. Ή σκαστή ή τίτλο. Εντάξει, και εγώ θα κάνω το ανάποδο. Εντάξει, πρέπει να έχω δηλαδή το μυαλό μου να είμαι συγκεντρωμένος τι θα μου δώσει η Ευαγγελίτσα, τι πάσα θα μου δώσει. Πάμε εδώ. Ό,τι θέλεις, χωρίς να μου το πεις. Δυσκολεύεις Ευαγγελίτσα, βλέπω. Δεν λέμε τι πάσα δίνουμε για να είμαστε σε ετοιμότητα ο απέναντι. Μπράβο, Αγγελίτσα, φτάνει τώρα γιατί θα μου τηρήσει το κεφάλι. Τώρα θα κάνω εγώ όμως. Η Ευαγγελίτσα πρέπει να είναι συγκεντρωμένη. Εντάξει, θέλεις Ευαγγελίτσα, συγκεντρωμένη είσαι. Καυτή, τι θέλω να κάνεις, πάμε πάλι. Πάμε καυτή. Έλα, συγκεντρώσου, έτοιμοι. Πάμε. Μπράβο. Πιο γρήγορα, Ευαγγελίτσα, δυσκόλεψε τώρα. Μπράβο. Λοιπόν, η Ευαγγελίτσα θα πήγε αρκετά καλά, είναι χειροκρότημα για την Ευαγγελίτσα. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να κάνουμε με 3 παίκτες.